των οπαδών της. Είναι σαν να λέμε η τελευταία ούρα για να βγουν στην επίθεση με το ξεκίνημα του μάτς. Είναι ο Μπάρος αριστερά και ο Κιουελ, ο Αυστραλός από το Σίδνεϊ, δεξιά που περιμένουν το στήριγμα του Μεχούτο Γκονθάλεφ. Ενάμιση λεπτό από το ξεκίνημα. Τρίτο συνεχόμενο κόρνερ από το ίδιο σημείο για τη Λίβερπουλ. Αυτή τη φορά πάνε για δεύτερο δοκάρι, αλλά περνάει. Όχι όμως στη γραμμή. Είναι φάουλ. Έχει γίνει φάουλ. Δείχνει γκολ. Έχει γίνει φάουλ νομίζω. Δεν μετράει τίποτα. Είναι φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού. Κακώς πανηγυρίζει. Όχι. Έχει σφυρίξει. Είναι φάουλ. Δεν υπάρχει τίποτα απολύτως, Αλέξη. Και έδειξε ο Μεχούτο Γκονθάλεφ στον Ανατολάκη. Υπάρχει το φάουλ. Έχει δώσει σπρόξιμο. Φαινόμενα πιεστική. Αν Ολυμπιακός μπλακεί σε σενάρια, γιατί Λίβερπουλ δεν υπάρχουν σενάρια, υπάρχει μόνο το σενάριο της νίκης. Ο Φίπια κεφαλιά στο πρώτο δοκάρι ανάμεσα σε ριβάλι το Σολτίδι out. Το Φίπια το κάνει συχνά αυτό, Αλέξη, βγαίνει στο πρώτο δοκάρι, είναι ένα πράγμα που έχει δουλευτεί πολλά χρόνια στην Λίβερπουλ, δεν είναι τωρινό και αναλόγως επιλέγει αν θα γυρίσει την μπάλα με το κεφάλι προς τα πίσω ή όταν σε αυτή την περίπτωση εδώ δει ότι μπορεί να δει προς το τέρμα, το κάνει μόνος. Πάντως και αυτό πέρασε και ο Ολυμπιακός. Να το. Και τώρα το foul out. Για να δώσει τον Χέρκλαν ό,τι θα ήταν μια από τις πιο ντροπιαστικές στιγμές της καριέρας, αλλά αστόχησε. Το έξυπνο χασομέρι για το οποίο μας μιλούσε προηγουμένως ο Στέλιος Γιανακόπουλος, αυτό είναι. Κάποια κερδισμένα φάουλ στην σέντρα και μια κατοχή της μπάλα. Φάουλ πολύ δύναμη. Δεύτερο δοκάρι, ο Κιουελ στην κεφαλιά έδιωξε ο Γιοβάνι. Ο Κάραγκερ, η κόντρα, ο Νούνιεθ, τα σώματα διώχνει ο Σιούρερ. Και πάλι τώρα συστημένη μπάλα ήταν ο Κιουελ, ήταν μόνος. Μπάρας. Συμπτύχθηκαν τρεις κοντά του. Σούρερ, Ανατολάκης και Καφές. Είναι άλλο φυσικά. Εδώ μιλάν Μπάρας. Έλεγα ότι τραυματίστηκε με την εθνική πριν τρεις εβδομάδες. Στα Σκόπια είχαν πει τότε τρεις με τέσσερις εβδομάδες έξω. Επέστρεψε ακριβώς τις τρεις εβδομάδες. Πάμε λίγο στο Γιάννη Θιακό. Αυτό στο Άνφιλντ. Λίβερπουλ Ολυμπιακός 0-0. Ο Τζόρτζεβιτς και ο Ριβάλντο. Ο Βραζιλιάνος εκτελεί. Η μπάλα περνάει. Κόρνερ. Βέβαια, κόρνερ είναι. Κεφάλι με κόκκινη φανέλα σηκώθηκε πάνω απ' όλα, δεν μπόρεσε να δω τίνος και έβγαλε την μπάλα έξω. Ο Τζέραρντ. Ο Τζέραρντ ήταν μπροστά από τον Ανατολάκη. Το φάουλο Σάμπι Αλόνσο χαμηλά, αυτή τη φορά η μπάλα περνάει, γωνία δοκάρι. Εδώ ο Τζέραρντ έβαλε το πόδι στην σέντρα του Σάμπι Αλόνσο από την εκτέλεση του φάουλ χαμηλά, θα την ξαναδούμε. Εκτός από τον Σάβι Αλόνσο, η μπάλα νομίζω βρήκε και στο σώμα του Ανατολάκη για λίγο και από εκεί εξωστραγγίστηκε στο δοκάρι του Νικοπολίδη. Στέλιο. Ναι, αυτό που έχω να παρατηρήσω είναι. Μόνος του ο Ριβάλτο κατά μέτωπον. Περνάει και από τον Κάραγκερ, περνάει και από τον Χιούπια. Φάουλ. Είναι και κάρτα αυτό. Και κάρτα οπωσδήποτε. Εδώ ο Μεχούτο που θα περιοριστεί. Ναι, δικό του ήταν και δικό του είναι στο 26, καθώς μπαίνουμε στο 27, Ολυμπιακός κόβει τα ύπατα της Λίβερπουλ με αυτό το αποστία φάουλ που τρύπησε το τείχος και έβγαλε νοκάουτ τον Chris Kirkland. Εδώ ο Σάμι Φίπια που υπέβεσε στο φάουλ. Πάντως γκολ δικό του Αλέξη και από τη δημιουργία, διότι αυτός πήρε την μπάλα, αυτός στάθηκε όρθιος με το μαρκάρισμα του πολύ μικρότερου του Αλόνσο, ανάγκασε τον Χίπια να τον ανατρέψει. Και τελικά από αυτό το τείχος εδώ που ανοίγει, ο Ριβάλντο περνάει την μπάλα εκεί ακριβώς που πρέπει. Ο Κέρκλαν δεν βλέπει. Το γκολ αυτό για τον Ολυμπιακό σημαίνει το εξής. Σημαίνει ότι και δύο. Αλλά γενικώς τις ημέρες που διανύουμε, ο Ριβάλντο ορίσε τώρα διαγώνιο σουτ. Πόνταρε περισσότερο στην σπόντα παρά στο γεγονός. Παρά στην πιθανότητα να σημαδεύσει απευθείας το τέρμα του Νικοπολίδη. Και γι' αυτό ο Νορβηγός αστόχησε. Θα ξαναδούμε τη βάση με το άνοιγμα από τον Μπάρος μετά την ενέργεια του Τζέραρντ. Το σουτ ουρίσε, μήπως και την βρει κάποιος, δεν την βρίσκει κανείς. Η μπάλα φεύγει έξω. Είναι το πρώτο γκολ. Τυπική σέντρα, κεφαλιά του Μπάρος out. Λίβερπουλ πασχίζει να συνέλθει από το σοκ. Από τον γκολ του Ριβάλντο το 27, με το οποίο ο Ολυμπιακός προηγείται 1-0. Αφού πέρασε τις δύσκολες στιγμές. Το πρώτο ίμιση του πρώτου χρόνου. Κορυφαία εκ των οποίων ήταν εκείνο το φλικ
τα έχουν χάσει κάπως οι παίκτες της Liverpool. Δεν μπορούν να βρουν το ρυθμό που είχαν στο ξεκίνημα, ενώ ο Dusan Bajkevic ζήτησε από ριβάλι τον Giovanni και Τζόρτζεβιτς, από τρεις παίκτες μεγάλης κλάσης, να κρατάνε την μπάλα ώστε να παίρνει ανάσες. Είναι σίγουρο, είναι δεδομένο ότι η Liverpool θα πιέσει την άμυνα του Ολυμπιακού και χρειάζεται πολύ βοήθεια από ψηλά, από μπροστά, από τον Ιβάλτο, τον Γιωβάνη και τον Τζόρντεβιτς, να κρατήσουν την μπάλα ώστε να παίρνουν ανάσες. Ενδεικτικό της σύγχυσης του Ριβάλτο. Δεν είναι φάουλ, δεν είναι φάουλ, φύγει κάρτα. Και κάρτα στον Γκάραγκερ. Στέλιος εδώ, σαν αντικειμενικός, φωνάζει κόκκινη, αλλά είναι μόνο κίτρινη. Στον Τζέιμι Γκάραγκερ. Πάντως κάνει ένα... Όχι αυτή τη φορά, μάζεσαι στο Κέρκλαν καθώς δεν... Ωραία το κάνει πάντως, πολύ ωραία το κάνει. Τώρα ο Ριβάλτο αποδοκιμαζόμενος επιστρέφει, αλλά δεν πειράζει. Σιούρερ. Ο Φαύλος Σάμπι Αλόνσο περνάει τον Ανατολάκη, Γιοβάνι. Ουρλιάζει το πλήθος, αλλά δεν υπάρχει τίποτα, μόνο κόρνερ. Ανατολάκης λοιπόν, επαναλαμβάνω, με την κίτρινη κάρτα, είναι νοκάουτ από το πρώτο παιχνίδι. Λίβερπουλ Ολυμπιακός 0-1, προσθήσει ο Καφές. Τέλος με τον γκολ του Ριβάλτο, απευθείας φάουλ. Ύστερα από δική του ενέργεια, από την οποία προήλθε το σκόρερ κάτω των 17 ετών, σε εκείνο το Μουντιάλ το 2001. Η σέντρα από τον Αυστραλό, η πλαγιοκόπηση του μάλλον, η σέντρα χαμηλά, 1-1 από τον Σιναμάπον γκολ το 47. Η επιστροφή, ή τουλάχιστον η απόπειρα για την επιστροφή της Λίβερπουλ, με την πολύ καλή πλαγιοκόπηση από τον Χάρι Κίνελ, τον νέο ρόλο του, ως αριστερός χαφ εκτρέμ εδώ, απέναντι στον Πάντο, τον ξεπερνάει, γυρίζει την μπάλα έξω και ο Σιναμάπον γκολ προλαβαίνει να φτάσει πρώτος στην μπάλα. Δεν προλαβαίνει μπροστά από πρώτες στιγμές της εμφάνισής του εδώ από το ξεκίνημα του τέρμου χρόνου. Το shoot out από τον Νούνιερ, corner είναι. Και στέλνει ο Γκέραρτ για την εκτέλεση. Αλλά βρήκε στο κεφάλι του Σούρερ. Βάνι επιλέγει τον Ριβάλτο. Μπροστά στον Γκάραγκερ, κάπως ενδιασμένη η επιλογή από τον Βραζιλιάνο Μέγκα Σταρ του Ολυμπιακού. Η μπάλα έξω εδώ, ο Μπάιερς με τον Περσία και τον Γιάννου. Τον αναπληρωματικό goalkeeper πίσω σε αυτό το ξεδίπλωμα του Ολυμπιακού στην κόντρα. Κεντρικό στον άξονα τον Σιωβάνι και την... Ο Σούρερ με τον Μπάρος. Το σούτ επεμβαίνει ο Νικοπολίδης, υπάρχει φάουλ, δεν είναι γκολ. Ακούστηκε το σφύριγμα από τον Μεφούτο πριν την μπάλα φτάσει στο σώμα του Νικοπολίδη, από το drive του Τζέραρτ. Ο Τζέραρτ αλλάζει με τον Μπάρο, στην μπάλα δεύτερο δοκάρι, ψηλά πολύ, δεν προλαβαίνει ο Κιου Ελάου. Ο Τζόρτζ στην δεσμή συνέντευξη τύπου έδωσε καθαρά το μήνυμα προς τη διοίκηση της ομάδας ότι ή φτιάχνουμε ομάδα ή φεύγω, και η Τσέλσι είναι έτοιμη να σπάσει οποιοδήποτε ρεκόρ υπάρχει αυτή τη στιγμή για να τον εντάξει στο ερχόμενο καλοκαίρι. Ριβάλτο και Τζόρτζεβιτ στο τείχος. Τελείω ο αρχηγός της Λίβερπουλ. Πάμε στο Γιάννη Τσιακό στον αγωνιστικό χώρο ξανά. Ο Ρέζιτς πήρε εντολή να αλλάξει, να φορέσει τη φανέλα του και σε λίγα λεπτά ίσως πάρει θέση στον αγωνιστικό χώρο, αφού πάρει πρώτα εντολές από τον Dusan Bajkevic, να δούμε τι έχει στο μυαλό του. Ο Ρέζιτς, ο οποίος είναι ένας πολυσύμμετος παίκτης, μπορεί να παίξει. Κιουέλ από κανονική θέση, προλαβαίνει να γυρίσει τη σέντρα, αλλά αστοχή. Ολυμπιακός κρατάει. Το 23ο λεπτό, θυμίζω, από το 47 με την ισοφάριση του Σιναμάπον γκολ. Το χάφτο Ολυμπιακού, Γιοβάνι, out. Συνεχίζει να ήταν πολύ καλό εκείνο το σημείο. Σημείο του πέναλτι και πέφτει μόνο του. Κοιτάξτε και πάλι. Μετά την πρώτη απόκρουση, κανεί δεν ακολούθησε τον Γιοβάνι από του παίκτε τη Λίβερπουλ. Έπρεπε να γυρίσει ο Τζέραρτ αν ήταν το μαρκάρι εκεί. Δεν γύρισε, ο Γιοβάνι ήταν μόνο του, είναι πάντα βοκαλιό. Με το αριστερό γυρίζει η σέντρα, είναι ευκαιρία ο Κιουέλ, αλλά πάνω στον Νικοπολίδη. Σέντρα από τον σκόρερ, τον Σιναμάπον γκολ, πρώτος στην μπάλα. Ο Κιουέλ μπροστά από τον Ανατολάκη, αλλά δεν ήταν κανείς εκεί. Ο Γιοβάνι έδιωξε κάπως ανεύθυνα, θα λέγαμε, την έννοια ότι μπορούσε να αφήσει την μπάλα να περάσει out. Η σέντρα από τον Σιναμάπον γκολ και
2-1 ο Μέλλορ. Από τον Μέλλορ στην πρώτη του επαφή. Με την μπάλα το 80, το 2-1. Επιμένω ότι ο Γιωβάνι μπορούσε να αφήσει την μπάλα να φύγει έξω. Ουσιαστικά χάρισε μια επίθεση εκτρά στην Λίβερπουλ και από αυτή την εκτρά επίθεση ο Μέλλορ έβαλε πρώτο στο πόδι εδώ την απόκριση του Νικοπολίδη μπροστά από τον Ανατολάκη στην κεφαλιά του συναμάπων γκολ. Και έτσι η Λίβερπουλ δίνει εντολή τώρα στον Μάριτ να ετοιμαστεί να περάσει το παιχνίδι. Μετά την επίτευξη του δεύτερου τέρματος για την Λίβερπουλ, ο Μάριτ θα είναι αυτός που θα περάσει το παιχνίδι. Για να κρατήσει την μπάλα, να κερδίσει ό,τι μπορεί σε χρόνο, σε φάουλ, σε ανάθεση για τους πίσω. Νικοπολίδης την μπάλα, QL! Κρατάει ο Πάντος και ο Νικοπολίδης επιστρέφει να διορθώσει το δικό του λάθος και να τερματίσει την επίθεση της Λίβερπουλ και την ελπίδα της στη φάση αυτή να φτάσει στο 3-1. Ο λόγος του Γιάννη γεμίζει για τον Μέλλορ, αυτός έξω, Τζέραρντ, βολίδα 3-1. Το 86, ο αρχηγός, από τον οποίο όπως νωρίτερα σχολίαζε και ο Στέλιος Γιαννακόπουλος, δεν είχαμε δει πολλά απόψε. Τα βλέπουμε όμως όλα τώρα. Στην πιο χρήσιμη, στην πιο μεγάλη, στην πιο δύσκολη. Από τα πιο δύσκολα γήπεδα σε όλη την Ευρώπη μπορεί να σταθεί η ομάδα. Ο Ολυμπιακός έκανε ένα καταπληκτικό πρώτο ημίχρονο. Και το 3-1 τώρα σημαίνει ότι ο Ολυμπιακός πρέπει να βγει μπροστά. Μπαίνουν ακόμα 4 λεπτά και 3 οι καθυστερήσεις τουλάχιστον. Και να κυνηγήσει ένα δεύτερο γκολ εκτός του πρόκρισης. Ένα ανοιχτό, ένα ελεύθερο. Εδώ ήταν. Κοιτάξτε πώς μένει μόνος τον Τζέραρντ. Δεν τον ακολουθεί κανείς εδώ. Δεν μπορεί με τίποτα εκεί να μένει ένας παίκτης από τον Τζέραρντ μόνος. Θα φύγει ο Γιωβάνι στο μεταξύ για να μπει ο Κύπριος Γιάννης ο Κάς για το τελευταίο κομμάτι του παιχνιδιού. Ένα δεύτερο ημίχρονο στο οποίο ομολογουμένος Ολυμπιακός επιθετικά. Ριβάλντο. Προβοκάρει ο Κέρκλαντ μαζεύει. Δεν έφτασε στην μπάλα ο Κάς. Έξυπνα το έκανε ο Ριβάλντο γιατί εκεί όποιος και να την έβρισκε Αλέξη. Ακόμα και αμυντικό σύλληπτο που θα στείλει μέσα. Το κάνει πολύ έξυπνο. 15 δευτερολέπτων. Είναι δύσκολο ακόμα και στο μπάσκετ να συμβεί. Και ο Μεχούτο γυρίζει τη λήξη. Ο Στίβεν Τζέραρντ είναι αυτός που είπε την τελευταία κουβέντα στην βραδιά. Είναι κρίμα για την πρώτη κουβέντα στην βραδιά που την είπε ο Ριβάλντο ότι ο επίλογος της ιστορίας είναι αυτός. Ωστόσο, οι φοβερές.